Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου σε μια βραδινή έκδοση σήμερα, διότι εργασία και χαρά. Λοιπόν, σήμερα στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε πράσινες δουλειές, θα κάνουμε μεταφυτεύσεις, γιατί ήδη έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ και γι' αυτό γίνεται και βράδυ, γιατί απλά πρέπει να γίνει, οπότε ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Να κατεβάσω κάποια πράγματα κάτω. Εν τω μεταξύ έχουμε και οι δύο γυρίσει από δουλειά. Η ώρα είναι, δεν ξέρω, 10:30, δεν ξέρω ακριβώς τι ώρα είναι. Αλλά δεν έχει και πάρα πολύ σημασία, γιατί έτσι και οι δουλειές πρέπει να γίνουν. Λοιπόν, ξεκινάμε με το υποέστες, εδώ, το οποίο βλέπουμε πόσο πολύ έχουν μεγαλώσει οι ρίζες, έχουν βγει έξω τελείως. Οπότε θέλω έτσι κι αλλιώς να το αλλάξω. Λοιπόν, και εννοείται ότι θα πάει σε πον. Τώρα εδώ πέρα αυτό έχει νερό. Λοιπόν, θα μπει στο ίδιο το τέτοιο που ήτανε, γιατί νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ αυτό το συγκεκριμένο το μπλε. Και εννοείται ότι θα πάει σε πον, γιατί αυτό το χώμα που έχει δεν είναι σε καλή κατάσταση, δεν είναι καθόλου ωραίο. Ας ελπίσουμε τώρα ότι θα μπορέσει να βγει χωρίς πολύ δράμα. Να το, βγήκε. Λοιπόν, θα διώξουμε τώρα όλο αυτό το χώμα. Το υποέστες αυτό μου το έφερε η φίλη μου η Ιφηγένεια. Ήτανε δωράκι. Είναι λίγο ένα παράξενο φυτό. Έχει έτσι τα θέματα του σχετικά με το νερό περισσότερο. Αλλά νομίζω πως όταν βρεις πόσο μάλλον νερό θέλει, ποσότητα εννοώ, τότε νομίζω ότι όλα ξεκινάνε και πηγαίνουν πολύ καλύτερα. Τώρα αναγκαστικά θα χαλάσουμε κάποιες ριζούλες, γιατί εδώ πέρα υπάρχει πολύ πίεση. Το χώμα αυτό εμένα δεν μου αρέσει, οπότε θα πάει για πέταμα. Συγκεκριμένα το υποέστες έχει αυτή την τάση να πέφτει. Όταν δηλαδή ζητάει νερό, το βλέπεις και είναι σε μια ημιλιπόθυμη κατάσταση, μια ακραία κατάσταση. Και εκεί πέρα καταλαβαίνεις ότι πρέπει να το ποτίσεις. Μου έχει συμβεί κάτι φορές, δεν θα πω ψέματα. Αλλά εντάξει, νομίζω συνήλθε. Πάντοτε βασικά συνέρχεται. Λοιπόν, λίγο ακόμα και αναγκαστικά θα πάμε στο μπάνιο για νερό με πίεση, γιατί δεν νομίζω θα καταφέρουν να καθαρίσουν αλλιώς αυτές οι ριζούλες. Γενικά δεν φοβάμαι σχετικά με τις ρίζες, γι' αυτό και με βλέπετε έτσι λίγο να είμαι άγαρμπη. Θεωρώ ότι τα φυτά έχουν την ικανότητα να επανέρχονται πάλι μετά από ένα τέτοιο είδους τράνταγμα, ένα τέτοιο καθάρισμα. Εκτός πια αν είναι κάποια συγκεκριμένα φυτά, τα οποία δεν θέλουν καθόλου να αγγίζουμε τις ρίζες τους, όπως για παράδειγμα είναι η μπουκαρνέα. Η μπουκαρνέα δεν πρέπει καθόλου να πειράζουμε τις ρίζες της, και αυτός είναι και ένας λόγος που η μπουκαρνέα που έχω εγώ δυστυχώς δεν θα καταφέρω ποτέ να τη βάλω σε πον. Το οποίο με θλίβει, αλλά it's ok. Λοιπόν, πάω στο μπάνιο. Λοιπόν, μόλις τελείωσα. Έκανα πάρα πολύ καλή δουλειά, θέλω να ξέρετε, με το καθάρισμα.
Γενικά δεν το φοβάμαι ως φυτό, διότι έτσι κι αλλιώς του αρέσει το νερό. Οπότε νομίζω ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και άμα δεν πάνε, θα ξαναπροσπαθήσουμε την επόμενη φορά. Θέλω λίγο να ελέγξω τις ριζούλες ότι είναι εντάξει. Θέλω να φύγει ο περλίτης τελείως. Δεν τον θέλω καθόλου τον περλίτη. Γενικά δεν μου αρέσει ο περλίτης. Για διάφορους λόγους. Κυρίως γιατί δεν αντέχω αυτήν την... έτσι αυτό το τόσο έντονο άσπρο μέσα στις γλάστρες. Εντάξει, δεν θα ήθελα να το πειράξω περισσότερο. Νομίζω πως είναι εντάξει. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνουμε, σε πον θα γίνει ό,τι είναι να γίνει. Καθαρό είναι. Λοιπόν. Δυστυχώς ακόμα δεν έχω πάρει σκουπ για το πόνο, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ πέρα το πολύ ωραίο ποτηράκι και όσο κάνουμε. Εντάξει, όχι, έχουμε μικρά φύτα σήμερα, οπότε θα είναι εντάξει. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, έχω βάλει έτσι μικρό πον. Τέλειο. Λίγο να απλωθούμε, λίγο. Εν τω μεταξύ, όταν μου το έφερε η φίλη μου ήταν τα 2 τα κεντρικά. Τα 3 τα μικρά έχουν βγει μετά. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι ένα αρκετά έτσι ανθεκτικό φυτό. Εντάξει, όχι, μην πέφτετε έτσι. Εδώ. Πολύ καλύτερα. Και πετάει εντωμεταξύ κι άλλα από κάτω. Υπάρχει μια τέτοια, αλλά it's okay. Είναι λόγω φωτοτρυπισμού, επειδή το φως προφανώς είναι σε αυτή την θέση και το φως προφανώς έρχεται από το παράθυρο από εδώ. Οπότε τελειώσαμε ήδη έτσι στα γρήγορα με την πρώτη μεταφύτευση με το υποαίσθηση. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα εδώ με την, άμα δεν κάνω λάθος λόγω κούρασης, με τη Δράγιανα Ζεϊλάνικα Φαν, ποικιλία Φαν, και θα κάνουμε μεταφύτευση και θα την διαχωρίσουμε από τα μωρά, γιατί έχουν γίνει παντελώς έτσι ανεξέλεγκτα. Να τα χωρίσουμε λίγο, να τα μοιράσουμε. Εδώ θα μπει το μητρικό φυτό και επίσης συνήθως τις σανσιβιέριες, τις πρώην σανσιβιέριες, θα τις βρείτε σε αυτό εδώ πέρα το χώμα που έχει μέσα κοκοφίνικα και τέτοιο. Εμένα αυτό δεν μου αρέσει καθόλου, αν και θεωρητικά είναι αρκετά κατάλληλο. Ή τουλάχιστον έτσι μου έχουν πει. Εγώ προσωπικά ίσως δεν συμφωνώ, αλλά εντάξει, άμα το λένε άλλοι, ίσως. Γενικά υπάρχει αυτή έτσι η σκέψη, να κάνω και δουλειά ταυτόχρονα, γενικά υπάρχει έτσι αυτή η σκέψη ότι οι πρώην σανσιβιέριες δεν χρειάζονται πάρα πολύ φως ή πολύ νερό κτλ. Αυτό δεν είναι ότι δεν ισχύει, είναι απλά το ότι όπως όλα τα φυτά εκτιμούν και το φως και το νερό και τα πάντα όλα. Βλέπουμε εδώ πέρα τα μωρά πώς έχουν βγει, υπέροχο. Θα είναι αρκετά εύκολο πιστεύω να τα διαχωρίσουμε. Γενικά
θα ήθελα να μεταφέρω όλες τις πρώην σανσεβιέριες σε πον. Έχω και μία λαβρέντη εδώ πέρα. Απλά επειδή η λαβρέντη είναι πιο ακριβή, θα ήθελα να το κάνω λίγο αργότερα. Να δω λίγο πρώτα με τη φαν, που είναι μια πιο μικρή έτσι, ποικιλία. Να δω λίγο πώς θα τα πάει. Και μετά να πάω στη λαβρέντη. Τώρα δεν μπορείτε να δείτε τι κάνω, αλλά έχει ήδη εμφανιστεί εδώ πέρα κάτω το κεντρικό. Θα είναι πιο εύκολο ίσως από ό,τι νόμιζα. Το βλέπουμε εδώ. Ουί! Εγώ λοιπόν πιστεύω και με άλλους που έχω δει που έχουν βάλει ακόμα και τις σανσεβιέριες μέσα κανονικά σε βάζο με νερό. Σκέτο, βάζο με νερό. Τα πάνε πάρα πολύ καλά. Γιατί είναι αυτό ακριβώς που σας λέω, ότι σίγουρα εκτιμούν το παραπάνω νερό και το παραπάνω φως. Οπότε ναι, επειδή έχω δει και άλλους ότι τις έχουν βάλει ακόμα και σε βάζο με νερό, θα ήθελα πολύ να δω πώς θα πάει στο πον. Και αν όλα πάνε καλά, σίγουρα εν τέλει θα μπαίνουν όλες οι πρώην σανσεβιέριες σε πον. Λοιπόν, αυτό θα είναι λίγο δύσκολο να σπάσει, αλλά θα το καταφέρω. Θέλω τουλάχιστον να πιστεύω. Λοιπόν, μετά από πολύ κόπο, δεν θα σας πω ψέματα, ήταν πολύ κόπος, είναι έτοιμη. Διαχώρισα τα μεγάλα από τα μικρά, τώρα ίσα λίγο να την στεγνώσω. Λοιπόν, τα μικρά θα πάνε σε άλλο, λοιπόν, κάπως έτσι θα το βλέπετε. Βγαίνουν από εδώ πέρα κάτω τα μικρά. Τώρα αυτό κανονικά όπως είναι θα το σπάσουμε. Κάπως έτσι. Και τώρα έχουμε δύο. Λοιπόν, λίγο να πάρω τα χώματα που έχουν κολλήσει πάνω στα φύλλα. Έτσι κι αλλιώς έχει ζέστη, οπότε το νερό θα εξατμιστεί, δεν το φοβάμαι. Βέβαια, άμα κάτι πάει στραβά, όπως φαίνεται έχουμε πάρα πολλά φυτά, οπότε δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε για αυτό. Το ίδιο και εδώ. Μπορεί να της έκανε και καλό, η αλήθεια είναι, τέτοιο αυτό το πλύσιμο. Λοιπόν, και τώρα νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να μεταφέρουμε. Τα μεγάλα θα μπουν μαζί σε αυτό εδώ και τα μικρά θα τα βάλω σε πλαστικές γλαστρούλες με τρύπες, γιατί δεν νομίζω ότι θα κρατήσω τόσο πολλά φυτά, οπότε ίσως αργότερα να τα δώσω σε φίλους και συγγενείς. Οπότε ας ξεκινήσουμε εδώ με αυτό. Να καθαρίζετε σε περίπτωση που υπάρχει σκόνη, να μην μένει κάτι μέσα. Τώρα, γενικά, θα ήθελα να μπουν μέχρι εδώ που ήταν τα κεντρικά φυτά. Οπότε κάπου εδώ είμαστε.
Και τώρα θα το τοποθετήσουμε εμείς, γιατί προφανώς καταλαβαίνετε ότι είχαν τοποθετηθεί σε αυτή την μορφή της βεντάλιας από το φυτόριο. Οπότε θα τα βάλουμε εμείς τώρα όπως θέλουμε. Δεν θα με χάλαγε έτσι πάλι να κάνουμε έτσι αυτήν την όψη βεντάλιας. Δεν μπορούσαμε να το κάνουμε κυκλικό. Ή θα μπορούσαμε βασικά να τα μοιράσουμε και όλα αυτά τα φυτά, γιατί εν τέλει είναι πολλά. Δεν είναι άσχημο, πλάκα έχει. Αλλά τώρα να βάλουμε πρώτα τα μικρά, αν είναι θα βάλουμε τα μικρά σε μια τέτοια. Λοιπόν, αυτό εν τέλει επίσης πήγε καλά. Εντάξει, είναι τελείως προσωρινή θέση, γιατί έτσι κι αλλιώς, άμα με ξέρετε έστω και λίγο, δεν μου αρέσουν καθόλου οι άσπρες οι γλάστρες, τα κασπό κτλ. Λοιπόν, οπότε έτοιμα και τα μωρά και τώρα έχουν μείνει 4. Ναι, φέρ' το. Να το κάνω βεντάλια, οκ. Νομίζω πως πήγε και αυτό πάρα πολύ καλά. Οπότε τώρα από μία γλάστρα βγάλαμε 3 γλαστράκια. Τέλος λοιπόν και η φαν. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε εδώ πέρα με τη δράκαινα, η οποία δράκαινα είναι στην γλάστρα με την οποία την πήραμε, και θέλω να πετάξω αυτό το χώμα οπουσκεδήποτε και να τη βάλω σε πον στο ίδιο κασπό που πολύ ωραία ρίζα, μπράβο, μπράβο. Η δράκαινα για μένα θεωρώ πως είναι αρκετά εύκολη στο πότισμα και γι' αυτό δεν φοβάμαι να τη βάλω σε πον, μιας και θα παρατηρήσετε ότι όταν θέλει νερό τα φύλλα της αρχίζουν σιγά σιγά και γέρνουν προς τα κάτω. Ενώ όταν είναι εντάξει θα δείτε έτσι μία άνοδο. Και επίσης, ξέρετε, μερικές φορές με την δράκαινα αισθάνεσαι ότι δεν μεγαλώνει, στην πραγματικότητα όμως μεγαλώνει καθώς σιγά σιγά πέφτουν τα κάτω φύλλα. Από όλα τα φυτά που θα κάνουμε σήμερα, νομίζω τη δράκαινα φοβάμαι περισσότερο, να πω την αλήθεια. Αλλά είναι αυτό που σας είχα πει και στο βίντεο με το πον, ότι μπορείτε να δοκιμάσετε έτσι το πώς λειτουργούν με το πον φυτά τα οποία είναι πιο φθηνά, πιο εύκολα να βρείτε, όπως ας πούμε είναι οι δράκαινες.
Οπότε έτσι να πειραματιστείτε με το πον, με φυτά τέτοιου τύπου, για να μάθετε σιγά σιγά πώς να το διαχειριστείτε καλύτερα. Και νομίζω πως ήρθε η ώρα για νερό. Λοιπόν, πεντακάθαρη εδώ πέρα και η δράκαινα, όλα καλά. Όταν κάνετε αυτή τη διαδικασία με το ξέπλυμα και το νερό και τα λοιπά, να χαϊδεύετε λίγο τις ρίζες έτσι ώστε να έχουν σπάσει ριζάκια, να σας μείνουν στο χέρι, μην μείνουν κανονικά μέσα στο πον, γιατί έχουμε μεγαλύτερες πιθανότητες για σάπισμα. Τώρα, όπως είχαμε πει και στο άλλο βίντεο, και στο βίντεο μάλλον με το πον, συνήθως τα φυτά τα οποία ήταν σε χώμα και πάνε σε πον, στρεσάρονται. Γι' αυτό λοιπόν έτσι θα κάνουμε λίγο υπομονή για να δούμε πώς θα έχουν πάει τα πράγματα. Οπότε είναι έτοιμη και η δράκαινα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Συγγνώμη, είμαι πολύ κουρασμένη. Συνεχίζουμε με την πηλαία, όπου ναι, η πηλαία με αυτό το χώμα δεν τα πήγε πάρα πολύ καλά, είναι η αλήθεια. Κάτι που δεν σας είχα πει, το θυμήθηκα τώρα, κάτι που δεν σας είχα πει στο βίντεο για το πον, το οποίο το είχα ξεχάσει, είναι ότι το πον είναι μπορείτε να το ξαναχρησιμοποιήσετε αυτό που έχετε βάλει ήδη σε μια γλάστρα. Το πον μπορείτε να το βάλετε σε μια λεκάνη και κυριολεκτικά να το βράσετε, δηλαδή να ρίξετε μέσα βραστό νερό, οπότε με το βραστό νερό θα απολυμανθεί, θα πεθάνουν τυχόν μικροοργανισμοί, ειδικά κιόλας άμα η γλάστρα είχε κάποιο σάπισμα ή άμα κάτι δεν πήγε καλά. Μπορείτε λοιπόν να το βράσετε, να το αφήσετε στο νερό έτσι να κρυώσει μόνο του κτλ. Και μετά να το ξαναχρησιμοποιήσετε αφού στεγνώσει. Αυτό λοιπόν είναι επίσης ένα θετικό του πον, ότι μπορείτε να το ξαναχρησιμοποιήσετε. Μπορείτε και το χώμα, γιατί υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι το ψήνουνε το χώμα, το βάζουν στο φούρνο σε υψηλή θερμοκρασία, οπότε έτσι απολυμμένεται. Εγώ προσωπικά δεν θα την έκανα αυτή τη διαδικασία, ειδικά στο σπίτι μου, αλλά το πον να το βράσω ας πούμε σε μια λεκάνη, ναι, σίγουρα θα ήταν κάτι πολύ πολύ πιο εύκολο. Και πάμε στην τουαλέτα να το ξεπλύνουμε. Λοιπόν, τώρα η πηλαία, επειδή έχει πάρα πολύ μικρές ρίζες, πολύ μικρά ριζάκια, αναγκαστικά θα δείτε κάτι τέτοιο. Επίσης θα δείτε μάλλον πολλά ριζάκια να φεύγουν, να σπάνε και να φεύγουν. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν τρομάζω αυτά. Θεωρώ ότι το φυτό μπορεί να ξαναπάρει τα πάνω του. Αλλά όπως έχω ξαναπεί, είναι από τα φθηνά τα φυτά, οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα πείραμα με αυτό. Τώρα δεν θέλω να το καθαρίσω βέβαια περισσότερο. Και όσον αφορά την υγρασία, εντάξει, σχετικά η πηλαία θέλει υγρασία, οπότε δεν νομίζω θα έχουμε πρόβλημα με το πον. Άμα κάτι πάει στραβά θα το φτιάξουμε.
Επίσης, έχω μια πολύ μεγάλη αγάπη για αυτή την έτσι μορφή του πλατή κάτω και ψηλόλιγνο επάνω. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, έτσι μοιάζει σαν δέντρο. Γέρνει λίγο, το ξέρω, αλλά φαντάζομαι ότι σιγά σιγά θα φτιάξει μόλις σταθεροποιηθεί και το φυτό, καθώς θα περνάει ο καιρός. Οπότε τελειώσαμε και με την πηλαία. Επόμενο έχουμε την Monstera Adansonii, άμα θέλει να βγει, η οποία είναι η μοναδική μονστέρα που έχω. Έχει μείνει νερό εδώ πέρα κάτω, θα το φτιάξουμε αυτό. Λοιπόν, η οποία νομίζω πως ήρθε οπωσδήποτε η ώρα της να μεταφερθεί σε πον. Και τα καλές ρίζες, λίγο υγρό το χώμα γιατί ποτίστηκε προχθές. Ωραίο ριζικό σύστημα για το μέγεθος του φυτού. Πετάει και καινούριο φύλλο. Και κατευθείαν πάω να το ξεπλύνω. Λοιπόν, την καθάρισα και την μονστέρα. Να δείτε λίγο και τη ρίζα έτσι καθαρή και το φυτό. Πολύ όμορφη, όλα καλά. Οι ρίζες είναι μια χαρά. Οπότε πάμε να μεταφυτέψουμε. Λοιπόν, τι θέλω να κάνω τώρα. Θέλω να βάλω μέσα τη ρίζα, αλλά θέλω να καταφέρω να ξαπλώσω κάπως το φυτό, έτσι ώστε να ενεργοποιηθούν και αυτές εδώ οι ρίζες, ανάμεσα στα γόνατα. Ευτυχώς είναι κάπως ευλίγιστο το φυτό, οπότε ναι, θα ήθελα να μπει κάπως έτσι, ας πούμε, για να μπορέσω να το γυρίσω λίγο, να κάνει έτσι μια γύρα, για να μπορέσει να βγάλει παραπάνω ρίζες, για να μου δώσει έτσι σιγά σιγά και μεγαλύτερα φύλλα, να παίρνουν οι ρίζες περισσότερα θρεπτικά στοιχεία, περισσότερο νερό. Και νομίζω ότι το έχω βάλει μια χαρά, οπότε θα γεμίσω. Προσέχω να πάει πον και από την άλλη πλευρά, έτσι ώστε το φυτό, οι ριζούλες που πάνε να βγουν να είναι μέσα στο πον. Σε περίπτωση που δω ότι δεν κάθονται, θα βάλουμε τσιμπιδάκια όπως είχαμε βάλει την προηγούμενη φορά. Έκατσε! Έκατσε το φυτό. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν πολύ ευχάριστο. Οπότε δεν θα χρειαστούμε, τουλάχιστον προς το παρόν, τσιμπιδάκι. Και νομίζω πως είναι αρκετά πιο ωραία έτσι. Και τελευταία δουλειά για σήμερα, γιατί έχει ήδη πάει 12 και, θα μεταφυτέψουμε την Samurai, διότι την έχω βάλει σε χώμα με πάρα πολύ περλίτη και όπως σας έχω πει, εμένα ο περλίτης δεν μου αρέσει, οπότε θα το βάλω σε πον, να είμαι λίγο πιο σίγουρη. Αυτό είναι έτσι λίγο τρίκι πείραμα, έτσι φοβάμαι λίγο να πω την αλήθεια, γιατί εντάξει, η Samurai μου αρέσει πάρα πολύ. Αν και θα σας δείξω σε λίγο, έτυχε και δεν έχω πάρει πολύ καλό κομμάτι. Θα σας εξηγήσω γιατί, μισό λεπτό.
Θα σας δείξω λοιπόν τώρα τι εννοώ. Λοιπόν, αυτή η πρώην Σανσιβιέρια είχε 2 ρίζες. Και μάλιστα πρέπει να ήταν και οι 2 πολύ μεγάλες. Δυστυχώς, δεν ξέρω γιατί, αλλά έχει μείνει η μία, αυτή εδώ. Ενώ το φυτό είχε και από εδώ μία ακόμα ρίζα. Προφανώς αυτό μάλλον κάτι έπαιξε ρόλο στο φυτόριο ή ακόμα και πριν το φυτόριο, αλλά φαίνεται εδώ πέρα η πληγή της κεντρικής, της μεγάλης της ρίζας. Δεν είναι κακό, απλά θεωρώ ότι το φυτό δεν είναι πώς να το πω, δεν έχει τις full ικανότητες που θα μπορούσε να έχει αν είχε και αυτή τη δεύτερη ακόμα μεγάλη ρίζα όπως ήταν όταν ήταν μικρότερο. Εγώ γενικά δεν έχω δει ανάπτυξη προς το παρόν στο συγκεκριμένο φυτό, έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ αργής ανάπτυξης. Αλλά ναι, θα ήθελα να υπήρχε αυτή ακόμα η δεύτερη μεγάλη ρίζα. Και νομίζω πως είμαστε εντάξει εδώ, οπότε θα πάω να το ξεπλύνω. Ναι. Λοιπόν, έτοιμη εδώ πέρα και η Σαμουράι. Πολύ ωραίο ριζικό σύστημα, άσχετα με αυτό που λέω εγώ σχετικά με την δεύτερη μεγάλη ρίζα. Προσπαθήσω λίγο το χώμα, με τα μικρά τα μπιλάκια χώματος. Όλα καλά. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε. Το θέμα είναι ότι τώρα νομίζω πως είμαστε καλύτερα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να είναι εντάξει στο ύψος, αλλά δεν θα ήθελα να κουμπάνε τα φύλλα, τέλος πάντων, επάνω στο κασπό. Να δω τώρα πώς θα σε γεμίσω. Θα το κάνω με το χέρι. Θα φτιάξω ένα τοπόν με το χέρι, γιατί έτσι πως είναι το φυτό δεν μπορώ να το κάνω διαφορετικά.
Και ένας ακόμα λόγος που δεν μου αρέσει που έχει αυτή τη μία ρίζα είναι γιατί το φυτό αυτό τείνει να συστρέφεται. Και αυτό δεν μου αρέσει. Αν είχε και τη δεύτερη ρίζα θα ήταν πολύ πιο σταθερό. Και έχει τύχει καμιά φορά έτσι να το σπρώξουμε, να το χτυπήσουμε και να έχει συστρεφεί. Είναι πάρα πολύ αργά. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι όλα εντάξει. Λοιπόν, και νομίζω ότι τελειώσαμε. Ναι. Πολύ πιο σταθερή σίγουρα από πριν, ακόμα και με το χώμα. Οπότε νομίζω ότι τώρα θα είναι καλύτερα. Οπότε πάει και αυτό. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κάναμε αρκετές δουλειές. Λυπάμαι που δεν ήμουν όσο ομιλητική με άλλες φορές. Καταλαβαίνετε την κούρασή μου και τη ζέστη που επικρατεί. Αλλά παρόλα αυτά όλες οι δουλειές έγιναν πολύ καλά. Τα φύτα φαίνονται πάρα πολύ όμορφα και έχουμε και άλλα αργότερα να κάνουμε. Δηλαδή μέσα στο καλοκαίρι έχουμε και άλλες δουλειές. Έχουν πολλά φυτά ακόμα που περιμένουν να μπουν στο κασπό τους και στην καινούργια τους θέση. Οπότε για το τέλος να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο, ελπίζω πιο ξεκούραστη. Γεια σας!